ταξιδέψαμε έτσι λίγο στην Ελλάδα. Ναι. Πάμε να ταξιδέψουμε και στον κόσμο της Φάγκα. Σε όλο το βίντεο είχα ένα μαθήματα, θα το πω. Αλλά έχουμε εδώ την ακριβή, η οποία είναι ειδική στη για φάγκα. να μας μοιήσει στη φάγκα. Τι είναι λοιπόν η φάγκα? Λοιπόν, καταρχάς να σας πω τι σημαίνει. Ναι. Ωραία. Σαν τα παιδάκια του δημοτικού, θα μας τα λες ένα και ένα ίσον δύο. Τέλεια. Φάγκα σημαίνει πηγή ενέργειας. Είναι αφρικάνικης προέλευσης, μια διάλεκτο των Ντιούλα και σημαίνει ενέργεια που μας κυκλώνει και ρέει μαζί μας. Από τον ουρανό, σε εμάς, από εμάς μεταξύ μας και όλο αυτό γιώνεται. Μιλάμε για γυμναστική σε συνδυασμό με χορό. Ναι. Είναι αερόβια άσκηση, αφού έχει την κίνηση και το χορό. Ναι. Έχει με ασφαλή θέση για το σώμα, γιατί μπορούμε να το κάνουμε όλοι ανάλογα. Δεν έχει ηλικία. Ναι, αυτό θα σε ρωτάω τώρα. Δεν έχει βάρος, δεν έχει ύψος. Ναι. Μας συμφέρουν αυτά όλα. Είναι τρόπος που εκφραζόμαστε. Οι μυϊκές ομάδες δουλεύουν όλες διαδοχικά, γιατί έχει κινήσεις σε όλο το σώμα. Ταυτόχρονα εκφραζόμαστε, γιατί έχει λίγο και τρέλα. Εκδηλωνόμαστε. Έτσι. Που το χρειαζόμαστε. Φεύγει ενέργεια πολύ από ό,τι βλέπω. Και δουλεύουμε πάρα πολύ κοιλιακούς, ραχαίους και γλουτιαίους, που είναι οι βασικές μυϊκές ομάδες για να είμαστε. Ωραία. Ακριβώς περιμένα. Συγγνώμη, Αγαθούλα. Είπες αερόβια άσκηση, οπότε αυτόματα σημαίνει ότι χάνουμε αρκετά κιλά. Ναι, ναι. Δουλεύουμε, πέρα από ότι δουλεύει η καρδιοαναπνευστική ικανότητα, δηλαδή η καρδούλα μας, κάνουμε και καύσεις λίπους, επειδή υπάρχει συνεχόμενη ροή. Ανάλογα πόση δύναμη βάζεις, πόση ένταση βάζεις, γι' αυτό λέω ότι είναι για όλες τις ηλικίες. Μπορεί να το κάνει και κάποιος που δεν θέλει να απορροφεί, ρε παιδί μου, τόσο. Ναι. Και αντί να βάλει πολύ ένταση, να το κάνει λίγο πιο χαρούμενα. Ακριβή. Εγώ και ο χορός είμαστε δεξιά, ο χορός αριστερά. Δηλαδή, δεν συναντιόμαστε είναι εδώ και το με το χέρι είναι χορό. εκεί. Πόσο εύκολο είναι να το κάνω? Πανεύκολο. Αλήθεια? Αλήθεια, πανεύκολο. Δηλαδή, αν δεν φοράγεις αυτά τα τακούνια τώρα. Καλά, τα βγάζω, δεν είναι θέμα. Αλλά είναι εύκολο και για κάποιον που δεν έχει το ρυθμό. Γιατί πολύ. Ναι, γιατί η στάση σώματος αρχικά είναι με βάση τη γυμναστική ακαδημία και είναι ασφαλή για όλα τα μέλη του σώματος και για τα γόνατα. Δεν έχει κουνήματα που είναι ξένα από εμάς. Έχει μια τεχνική που, εντάξει, στις 3 φορές θα μάθεις πώς είναι, δεν είναι κάτι, το λέω κι εγώ, κάνω κι εγώ μαζί σου και μετά σου είναι συνήθεια. Δηλαδή έχεις μάθει και είναι έξω το στήθος, είσαι... Και πώς στέκεσαι σωστά, στη σωστή στάση του σώματος. Εμείς είναι το κόμμα Υπάρχουν επίπεδα, δηλαδή εξελίσσεσαι φαντάζομαι, έτσι. Εσύ θα πάρεις το σανσέρ. Όχι, θα έρθεις κατευθείαν στην ταράτσα. Ξεκινάμε από ήρεμα, χαζά, στάση σώματος, πώς να κουνήσουμε τα χεράκια μας για τους λάτρεις του χορού. Ναι. Και αυτό το βάζουμε σε βήματα, σε κίνηση, με μουσική και σιγά σιγά αυτό εξελίσσεται. Το ένα φέρνει το άλλο. Πόση ώρα διαρκεί το μάθημα? Κανονικά, Ναι. Γιατί δεν είμαι πολύ καλή στο χρόνο. Κρατάς παραπάνω δηλαδή από ό,τι καταλαβαίνω. Έχει και step, συγγνώμη, σε συνδυασμό και με step μαζί. Μπορώ να το κάνω και με step. Α, σημαντικό είναι αυτό. Δηλαδή, παντρεύεις διάφορα πράγματα από ό,τι καταλαβαίνουμε. Είναι... μπορώ να το κάνω πιο χορευτικό, μπορώ να το κάνω λίγο πιο πολεμικό, δηλαδή συνήθως όταν μπαίνουν μέσα και άντρες, επειδή μου έρχονται πιο δυναμωμένοι. Το κάνουν και άντρες, Δεν είναι. Δεν το βλέπουμε. Στο μάθημα άντρες είναι στη φωτογραφία. Ναι. Έχει κινήσεις οι οποίες είναι εύκολες να γίνουν. Δηλαδή, στη γυναίκα, ας πούμε, χάνουμε κάποια κιλά, χάνουμε κάποιες θερμίδες κτλ. Ο άντρας τι όφελος έχει? πέρα ότι και αυτός δουλεύει καρδιοαναπνευστική ικανότητα επειδή είναι αερόβιο, και αυτός πηγαίνει σε καύση λίπους, γιατί και οι άντρες έχουν κάποια θεματάκια και συνήθως δεν κάνουν και αερόβιο. Δηλαδή, αν το ζεις, κάνουν πιο πολύ βάρη. Μπράβο, ναι. Συνδυάζεται με τα βάρη. Είναι το αερόβιο κομμάτι του. Θα μπορούσε να είναι. Δηλαδή, έχω ανθρώπους που κάνουν μυϊκή ενδυνάμωση στα βάρη. Του μπανίδια που τα λέω. Μπαίνουν και αντί για διάδρομο κάνουν την αερόβια τους άσκηση έτσι. Ναι. Υδρώνουν, δουλεύουν και πόδια που δουλεύουμε και γλουτό. Οπότε καλό είναι να υπάρχει ένα συνδυασμός. Δηλαδή να κάνουμε την αερόβια άσκησή μας, ταυτόχρονα όμως να κάνουμε και τα βάρη μας. Καλό θα ήταν. Με τι αρέξει συνδυάζεται? Εννοείται. Και τώρα έτσι κι αλλιώς θα προσπαθήσουμε να το κάνουμε και με τον πόσο. Είναι ένα. Τι είναι σαν πες το στα... μια μεγάλη μπάλα, φαντάσου. Που είναι σαν. Που κάτω είναι δάπεδο. Μπράβο, ναι. Θα το. Σαν ένα λατήριο, πατάς πάνω. Ναι, μπράβο. Φαντάσου σαν καλά, step. μην το εξελίσσεις.
Αντί να πατάς πάνω στο step, πατάς την μπάλα που είναι πιο μαλακά, απορροφάει πιο πολύ τους κραδασμούς και το κάνουμε σε συνδυασμό με διαρρές. Είσαι καλύτερα με την μπάλα αυτή. Συνδυασμός είναι, συνδυαστικό. Είναι πιο δύσκολο, λίγο πιο δύσκολο. Γιατί είναι και η στάση, είναι λιγότερο χορευτικό. Ναι. Γιατί δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Και σίγουρα δεν μπορείς να κλέψεις. Γιατί πρέπει να πατήσεις Αυτό δεν μου αρέσει καθόλου. Καθόλου δεν μου αρέσει. Παίρνουμε καμιά ανάσα στο μάθημα. Ανάσεις Παίρνουμε, πίνουμε και νεράκι, λέμε και ανέκδοτο. Εντάξει, καλό. Όπως επιβιώσει μέχρι το τέλος, δηλαδή τα χρόνια όλα αυτά. Ακριβή. Είσαι γυμνάστρια. Είναι κάτι που δημιούργησες εσύ ή πώς ακριβώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα? Το δημιούργησα εγώ. Και πώς σου ήρθε η ιδέα να πεις ότι θα κάνω αυτό? Έκανα χρόνια χορό. Από κλασικό με σύγχρονο έκανα και φλαμέκο. Το κλασικό ήταν η αρχή όλου. Και όταν μπήκα γυμναστική ακαδημία, άρχισα να δουλεύω και στα γυμναστήρια ως γυμνάστρια. Κάποια στιγμή μου φέρνει ένα παιδί σε ένα γυμναστήριο της Αγίας Παρασκευής ένα CD, το οποίο ήταν λίγο πιο. Η μουσική είχε μέσα κρουστά. Εγώ ήμουν ερωτευμένη από πιτσιρίκα με όλη τη φιλοσοφία. Πιο πολύ αφρικάνικη μουσική δηλαδή είναι. Επειδή είναι δύσκολο στο άκουσμα, με βοηθάνε και την έχουμε μιξάρει έτσι ώστε να περνάει πιο ευρωπαϊκά, πιο καλά. Αλλά στο τέλος παίζουμε και μόνο με κρουστά. Δηλαδή και διάφορα event που κάνουμε για να περάσουμε καλά είναι μόνο με κρουστά. Και λες ότι άκουσες αυτό. Να ακούσω τη μουσική. Αυτό είναι το personal κομμάτι. Τρία, κούνα, πίσω. Οι συγκεκριμένες κυρίες θεωρώ ότι είναι αρκετά χρόνια στο μάθημα. Οι συγκεκριμένες είναι personal. Personal. Γιατί ξέρουν, δηλαδή αντιλαμβάνονται τις ασκήσεις και ξέρουν πώς ακριβώς. Καλά, όπως εμένα. Εντάξει, το πίσω να το κάνω εύκολα. Το κούνα είναι λίγο πολύ δύσκολο. Θα κουνήσεις κάτι, θα κουνήσεις. Να σου πω κάτι. Ακριβή. Και σου ξεκίνησε αυτή η ιδέα ακούγοντας αυτό το CD. Άκουγα εγώ τέτοια μουσική. Απλά μου λέει το παιδί που μου έδωσε το CD, κάνουμε κάτι σεμινάρια με κρουστά. Και έχει και αφρικάνικους χορούς. Θες να έρθεις? Γιατί νομίζω ότι σου πάει. Και πήγα, ερωτεύτηκα αφρικάνικους χορούς, ξεκίνησα και έκανα και μαθήματα και έκανα και με σχολή που διδάσκει μόνο αφρικάνικα. Λες και εμείς τώρα που στην Ερμού είναι κάτι διάλογο που παίζουν αυτά ωραία, να κάνουμε να να εμπνευστούμε με κάπως τίποτα. Έτσι έγινε. Ξεχωρέψουμε. Και στα μαθήματά μου, επειδή ό,τι κάνεις και το κάνεις και για σένα, κάποια στιγμή το ερωτεύεσαι, το περνάς από σένα και μου έβγαιναν τέτοιες κινήσεις. Και είδα ότι και ο κόσμος ένιωθε καλά και άρχισα και βλέπα και διαφορές και σε μένα. Δηλαδή έπαιζα πιο πολύ με το γλυτό. Άρχισαν οι κοιλιακοί μου και παίζαν αλλιώς. Αν έβαζες μία σειρά, δηλαδή τι γυμνάζεις περισσότερο, ποια θα ήταν η ιεραρχία που θα έβαζες, δηλαδή ποιο σημείο του σώματος. Γιατί να μην στα εκεί, αυτό δουλεύει, ποιο θα ήταν. Μπορώ να σου πω ποιο νιώθουν ο κόσμος πιο εύκολα ότι γυμνάζεται. Ότι πιάνεσαι και λες γυμνάστικα. Το πρώτο κομμάτι που νιώθουν εύκολα είναι η ραχιαίοι τους. Και λόγω στάσης, επειδή είμαστε περίπου σε ορθή γωνία τις περισσότερες φορές. Και η ραχιαία είναι μια μυϊκή ομάδα επειδή είναι πίσω και λιγότερο γυμνασμένη δυστυχώς. Οπότε είναι η πρώτη μυϊκή ομάδα που νιώθουν οι περισσότεροι. Ναι. Γιατί η γλουτή και η κοιλιακή θέλουν και λίγο σφίξιμο από εμάς. Ναι. Δυστυχώς. Εκεί αρχίζουν τα δύσκολα της γυμναστικής για μας. Ναι. Η δεύτερη είναι η κοιλιακή και εκεί βλέπουν και πιο γρήγορα και αποτέλεσμα γιατί υδρώνουν. Οπότε γίνεται και η καύση λίπους. Και ο γλουτός έτσι έχει λίγο μια δυσκολία στην ανόρθωσή του. Αυτό, θα σου πω κάτι τώρα. Τα κλασικά της αγάπης. Το έχω απορία εγώ αυτό, πάντα το έχω απορία. Λοιπόν, και θέλω να βοηθήσω, μπας και τη λύσουμε πριν φύγει το 2015 αυτό. Βλέπω κάτι γυναίκες που είναι κοντούλες σχετικά, πολύ ωραία κορμιά όμως έτσι και τα λοιπά. Ας πούμε και στο γυμναστήριο. Και έτσι πως τις βλέπεις, ο γλουτός είναι πάνω. Είναι τρία σκαλοπάτια πιο πάνω. Είναι τρία σκαλοπάτια πάνω. Και θέλω να πω αυτό το πράγμα, πώς γίνεται. Γίνεται τόσο εύκολα. Δεν γίνεται πολύ εύκολα, αλλά γίνεται, ναι. Πώς γίνεται έτσι ακριβή? Το step είναι ένα από τις ασκήσεις που βοηθάει στην ανόρθωση. Τα καθίσματα. Τα καθίσματα επίσης αρκεί να δίνεις το βάρος σου προς το γλουτό. Δηλαδή είναι μια μυϊκή ομάδα που δουλεύει, εγώ το λέω σαν το προφιτερόλ. Από κάτω προς τα πάνω. Από κάτω. Άρα η κίνηση που πρέπει να δίνεις, ό,τι άσκηση και να κάνεις, είναι από κάτω προς τα πάνω. Σωστό αυτό, σαν το προφιτερόλ.
Το πώς το κάνεις είναι ωραία. Το κάνει γιατί σκέφτεσαι το αποτέλεσμα. Το κάνεις γιατί μετά σ' αρέσει, νιώθεις λίγο σαν Βλέπεις προφιτερό. στην Ελλάδα ότι υπάρχει εξοικείωση με μόδες που έρχονται από το εξωτερικό, να όσο τη δικιάσουν έτοιμες οι γυναίκες να δεχτούν καινούργιες ιδέες. Γιατί είμαστε Άμα φτάσει ο γλουτός στο Θεό, έτοιμη είναι να δεχτεί η γυναίκα. Ότι συνήθως εμείς είμαστε πατημένοι. Θα πάμε στο γυμναστήριο, θα κάνουμε λίγο διάδρομο, θα τρέξουμε. Τώρα τελευταία βλέπω όμως ότι υπάρχουν πολλά προγράμματα που είναι διαφορετικά και συνδυάζουν και το χώρο μέσα και την άσκηση. Επειδή ο κόσμος έχει βαρεθεί. Αλλά ταυτόχρονα θέλει να κάνει και πράγματα για τον εαυτό του, φαντάζομαι. Ναι, έχεις δίκιο σε αυτό. Καλά φαντάζεσαι. Μα δεν είναι τυχαίο, ακριβή μου, το ότι όλοι περπατούν Εγώ γυρίζω το βράδυ, ας πούμε, αργά και βλέπω κόσμο να περπατάει, κόσμο να τρέχει στη γειτονιά, κόσμο να θέλει να κάνει Να πράγματα. εκτονώσουν την αρνητική τους ενέργεια. Αυτό θέλει Θέλουν να ανάγκη ο ξεσπάσουν, κόσμος. θέλουν να ηρεμήσουν, θέλουν να κοιμηθούν λίγο πιο ήσυχα το βράδυ, αν γίνεται. Και η γυμναστική βοηθάει πάρα πολύ. Τώρα είναι λογικό στα χρόνια, και αυτό είναι και η εξέλιξη, γιατί και η γυμναστική είναι επιστήμη. Εξελίσσεται και γίνονται και διάφορες έρευνες. Και πας, όπως και εγώ έκανα κάποια κομμάτια, δεν θα το πω πείραμα, απλά όταν σκέφτηκα τελικά να κάνω αυτό που κάνω, ήθελα να δω τι αποτελέσματα έχει. Σωστό. Ναι. Αν έχει νόημα να το κάνω, γιατί είναι απλά ένας τρόπος διασκέδασης, που θα έλεγα. Όπως η ζούμπα, ας πούμε, που λέμε. Που είναι τρόπος διασκέδασης, είναι άσκηση, αλλά έχει πιο πολύ το χορό, είναι λιγότερο με γυμναστικά κομμάτια μέσα. Εντάξει, εγώ επειδή έχω και το μικρόβιο της Γυμναστικής Ακαδημίας, μου βγήκε λίγο πιο. Στη γυμναστική, ναι. Καλό είναι αυτό. Να σε ευχαριστήσουμε Ακριβή μας πάρα ευχαριστώ πολύ. και να μας πεις και πού μας βρει. Ναι, πού θα σε βρούμε, να μας πεις. Αν εγώ θέλω να γυμναστώ μαζί σου Με και να κάνω φάνκα. στα γυμναστήρια σίγουρα που βρίσκεσαι, εντάξει. Αλλά προσωπικά μπορούν να σε βρουν. Μπορούν να με βρούνε και στο Facebook. Να με Εσύ δεχτείς, πώς σου είσαι? έστειλα έτοιμα φιλία. Γάλασε, γιατί είμαι τρελός hacker. Είσαι πώς θα βρίσκεις στο Facebook, ακριβή. Ακριβή φάγκα. Ακριβή φάγκα. Πολύ Και ωραία. έχουμε και σελίδα, πάλι που λέει φάγκα by ακριβή, είναι το ίδιο πράγμα, το χειριζόμαστε εγώ, οπότε το ίδιο Φάγκα πάει είναι. ακριβή. Πολύ ωραία. Οπότε είτε στο Facebook είτε στη σελίδα μέσω του ίντερνετ γενικότερα, είναι εύκολο. Και έχουμε και τηλεφωνάκι νομίζω. Έχουμε και τηλέφωνο. Για πες μας για το τηλέφωνο που μπορούμε να σε βρούμε. 6948 Ναι. 68 88. Εύκολο είναι, εντάξει. Για το λαμπέκι. Λιγζαράς να είσαι. Εύκολο το πράγμα. Τηλέφωνο, Όχι. λιγαρά είναι αυτό. Χαρήκαμε πάρα πολύ που σε γνωρίζαμε πριν το εγώ. 15. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και έβαλες Πάρα έτσι και τη πολύ. φάγκα Σας στη περιμένω ζωή να μας. κάνουμε φάγκα. Θα κάνουμε. Θα μας περιμένεις. Στο Θα ήσυχο κάνουμε επίπεδο. στο ήσυχο Το επίπεδο. 2016. 16 θα κάνουμε φάγκα. 16 θα αρχίσουμε την κίνηση. 16 θα το Σαββατοκύριακο θα το βίντεο. Τελειώσουμε.